Boca Αμβούργο. Σου θυμίζει κάτι? Πω αδερφάκι μου, τι πράμα ήταν εκείνο? μας φωνάζει το Δουκάτο, είχε σχέδιο πανούργο. Να το πάμε λαού λαού, μια δουλειά μέσα στα Αμβούργο. Ένα αρχαίο βαπόρι ήταν απ' τα χρόνια του Σοκράτη. Πριν καλά καλά να φύγουμε, ήδη ήμασταν φευγάτι. Είχαμε καλές προθέσεις, μα τα κάναμε μπουρδέλο. Τσάκωνα δάσκαλε, αν βλέπεις, βγάλε μας τώρα το καπέλο. Μια μέρα που κοιμόμασταν κι όλα ήταν under control. Μπήκε απρόσκλητο καμαρωτάκι, στάθηκε στο hall. Κι ώσπου να το πάρουμε γραμμή πως ήταν false alarm, χτυπιόμασταν σαν ψάρια, λες και έπεσε ένα παν. 5 παρά 5 πάνω στα ποδηλατάκια. Μάθε μπαλίτσα αγόρι μου, τι τρέμουν τα χεράκια. Με φωνές και με μουντράκια, ο καφές που δικαιούμαστε, που είναι ρε μουνάκια. Η αξιοπρέπεια μας στο meeting ενταφιάστηκε. Ήτανε τόση ντροπή που κι η ντροπή εντράπηκε. Στο μπαρ βλέπω τη λυπητερή και μου πέσε Ιγνάθος. Θυμάσαι όταν σε ρώτησα μήπως έχουν κάνει λάθος?